Η λεμονιά μου δεν μου έδωσε ούτε έναν καρπό για 3 ολόκληρα χρόνια. Άνοιξη του 2021 φύτεψα μια λεμονιά μάγια στην αυλή μου. Πλούσια πράσινα φύλλα, γερές βέργες, κλαδιά που άπλωναν όμορφα και έκαναν σκιά σαν μικρή ομπρέλα. Κι όμως ούτε ένα λεμόνι, ούτε καν ένα άνθος. Κάθε άνοιξη περίμενα σαν παιδί που περιμένει δώρο. Τίποτα. Δοκίμασα τα πάντα. Έριξα περισσότερο λίπασμα, πότισα πιο συχνά, έπαιξα με το χώμα, ακόμα και σκέφτηκα να τη βάλω σε μεγαλύτερη γλάστρα για να απλώσει. Κάθε φορά το αποτέλεσμα ήταν χειρότερο. Περισσότερα φύλλα, πιο σκούρο πράσινο, πιο γυαλιστερό, πιο ζωντανό στα μάτια, αλλά καμία διάθεση για άνθηση. Έφτασα κοντά στο να τα παρατήσω. Και τότε, σε ένα τοπικό φυτόριο, γνώρισα έναν επαγγελματία καλλιεργητή εσπεριδοειδών από την κεντρική Καλιφόρνια. Μιλήσαμε για λίγα λεπτά και μέσα σε εκείνη τη μικρή κουβέντα μου έδωσε την πιο παράξενη συμβουλή που είχα ακούσει ποτέ. Δοκίμασε τη δεύτερη θεραπεία. Το κόλπο του ελεγχόμενου στρες από έλλειψη νερού. Μου φάνηκε ανάποδο. Να σταματήσω το πότισμα? Μα πώς γίνεται? Κι όμως το τόλμησα. 14 μέρες χωρίς νερό. Καμία σταγόνα. Την 4η εβδομάδα είδα τους πρώτους μπουμπούκια στίγματα να φουσκώνουν. Την 6η εβδομάδα το δέντρο ήταν γεμάτο άνθη. Αν έχεις λεμονιά που κάνει φύλλα αλλά όχι καρπούς, περίμενε να δεις τι μπορεί να κάνει για το δικό σου δέντρο αυτή η θεραπεία νούμερο 2. Μέχρι το τέλος θα ξέρεις 5 πρακτικές που μετατρέπουν ένα φυλλώδες δέντρο σε εργοστάσιο καρπών, ταξινομημένες από την πιο τεμπέλικη μέχρι την πιο χειροπιαστή. Και η δεύτερη, αυτή που χρησιμοποίησα εγώ, χρησιμοποιείται σε εμπορικές καλλιέργειες εσπεριδοειδών και δεν σου κοστίζει απολύτως τίποτα. Πρώτα όμως, γιατί αρνιόταν η λεμονιά μου να ανθίσει για 3 χρόνια? Η πρώτη αιτία ήταν μπροστά στα μάτια μου και δεν την έβλεπα. Υπερβολικό άζωτο. Το άζωτο είναι το θρεπτικό στοιχείο που οδηγεί τη βλαστική ανάπτυξη. Φύλλα, μίσχους, βλαστούς, κλαδιά. Σκέψου το σαν καφεΐνη για τα φυτά. Τα σπρώχνει να γίνουν μεγαλύτερα, ψηλότερα, πιο πράσινα. Αλλά εδώ κρύβεται η παγίδα. Όταν ένα φυτό έχει άφθονο άζωτο, ρίχνει όλη του την ενέργεια στην ανάπτυξη, όχι στην αναπαραγωγή. Όχι σε άνθη, όχι σε καρπούς. Βλέπεις σκούρα πράσινα, γυαλιστερά φύλλα και λες είναι υγιές. Συχνά όμως αυτό είναι σημάδι υπερλίπανσης. Το άζωτο βοηθά να φτιάχνεται χλωροφύλλη, το πράγμα που κάνει τα φύλλα πράσινα. Χτίζει επίσης αμινοξέα και πρωτεΐνες, που οδηγούν σε γρήγορο πολλαπλασιασμό κυτάρων, περισσότερα φύλλα, περισσότερα κλαδιά, περισσότερη μάζα. Η άνθηση όμως απαιτεί διαφορετικό σήμα. Απαιτεί το φυτό να γυρίσει από λειτουργία ανάπτυξης σε λειτουργία επιβίωσης. Από το χτίζω σώμα στο φτιάχνω σπόρους. Όταν το άζωτο είναι υψηλό, το φυτό παράγει ορμόνες ανάπτυξης και ουσιαστικά λέει στον εαυτό του «Συνέχισε να μεγαλώνεις, είσαι ασφαλές, δεν υπάρχει λόγος να αναπαραχθείς ακόμη». Έτσι δημιουργείται αυτό που οι γεωπόνοι θα το περιέγραφαν ως βαριά κορυφή. Η κορυφή του δέντρου πετά συνεχώς νέους βλαστούς και αυτοί οι νέοι βλαστοί καταστέλουν τη δημιουργία ανθοφόρων οφθαλμών πιο χαμηλά. Είναι ένα σύστημα προτεραιοτήτων. Πρώτα η ανάπτυξη, μετά η αναπαραγωγή. Αν όμως η ανάπτυξη δεν σταματήσει ποτέ, η αναπαραγωγή δεν ξεκινά ποτέ. Αυτό είναι πολύ συχνό όταν χρησιμοποιούμε λιπάσματα υψηλού αζότου, αυτά που γράφουν στην ετικέτα 20, 10, 10 ή 30, 15. Το πρώτο νούμερο είναι το άζωτο, υπέροχο για φυλλώδη λαχανικά όπως μαρούλι ή σπανάκι. Καταστροφικό για καρποφόρα δέντρα όταν το παρακάνεις, γιατί τα εσπεριδοειδή δεν χρειάζονται μόνιμη επιτάχυνση. Χρειάζονται ισορροπία. Αρκετό άζωτο για υγεία, αλλά όχι τόσο ώστε να ξεχάσουν να ανθίσουν. Υπάρχει και η έννοια της αναλογίας άνθρακα προς άζωτο. Όταν το άζωτο είναι πολύ υψηλό σε σχέση με τον άνθρακα, το φυτό δίνει προτεραιότητα στη δομή αντί για την αναπαραγωγή.
Όταν πέσει το άζωτο και αλλάξει η αναλογία, το φυτό νιώθει ένα μήνυμα. Οι πόροι δεν είναι άπειροι. Ώρα να φτιάξω σπόρους. Τότε σχηματίζονται οι ανθοφόροι οφθαλμοί. Άρα αν η λεμονιά σου είναι καταπράσινη, σκούρα, γυαλιστερή, αλλά δεν βγάζει άνθη, πιθανότατα την ταΐζεις υπερβολικά με άζωτο. Αυτή ήταν η πρώτη αιτία. Η δεύτερη αιτία είναι ακόμα πιο παράξενη. Συνεχές πότισμα. Ναι, το ξέρω τι σκέφτεσαι. Τα φυτά χρειάζονται νερό για να ζήσουν. Σωστό. Όμως η συνεχής υγρασία μπορεί να καταστήλει την άνθηση. Γιατί το νερό δεν είναι μόνο καύσιμο, είναι και περιβαλλοντικό σήμα. Όταν ένα φυτό έχει απεριόριστο νερό, το ερμηνεύει ως «οι συνθήκες είναι τέλειες. Συνεχίζω να μεγαλώνω, χωρίς στρες, χωρίς βιασύνη». Η άνθηση όμως πυροδοτείται συχνά από ήπιο στρες, από ένα σήμα που λέει «ίσως οι πόροι να μειωθούν σύντομα, ώρα να αναπαραχθώ». Το αδιάκοπο πότισμα εξαφανίζει αυτό το σήμα. Το φυτό δεν αλλάζει ποτέ από ανάπτυξη σε αναπαραγωγή. Σκέψου το από την πλευρά του δέντρου. Αν το νερό είναι πάντα εκεί, γιατί να βιαστεί να κάνει σπόρους? Δεν υπάρχει βιολογική ανάγκη. Αν όμως το νερό περιοριστεί για λίγο, το φυτό αντιδρά. Μετακινεί την παραγωγή ορμονών από ανάπτυξης σε άνθησης. Γι' αυτό το ελεγχόμενο στρες νερού είναι από τις πιο ισχυρές τεχνικές για να πυροδοτήσεις άνθη στα εσπεριδοειδή. Και σε λίγο θα σου δείξω ακριβώς πώς το κάνεις, βήμα-βήμα. Πριν όμως, η τρίτη αιτία, το φως. Συγκεκριμένα, πυκνή κόμη που μπλοκάρει το φως. Οι λεμονιές χρειάζονται δυνατό άμεσο ήλιο για να βγάλουν άνθη, τουλάχιστον 6 ώρες την ημέρα. Όταν ένα δέντρο μεγαλώνει ανεξέλεγκτα, τα εξωτερικά κλαδιά φτιάχνουν ένα παχύ καπέλο από φύλλα. Αυτό σκιάζει τα εσωτερικά κλαδιά. Και τα σκιασμένα κλαδιά δεν μπορούν να φτιάξουν ανθοφόρους οφθαλμούς. Γιατί? Επειδή οι οφθαλμοί θέλουν πολλή ενέργεια για να σχηματιστούν και αυτή η ενέργεια έρχεται από τη φωτοσύνθεση. Χωρίς φως, μια σκιασμένη βέργα βγάζει ίσα-ίσα τόση ενέργεια όσο χρειάζεται για να επιβιώσει. Ίσως να κρατήσει λίγα φύλλα, αλλά όχι να στηρίξει άνθη. Το δέντρο λοιπόν κάνει επιλογές. Στέλνει πόρους στα κλαδιά που παίρνουν περισσότερο φως, δηλαδή στα εξωτερικά. Τα εξωτερικά μεγαλώνουν κι άλλο, κάνουν περισσότερα φύλλα, ρίχνουν κι άλλη σκιά και έτσι δημιουργείται ένας φαύλος κύκλος. Όσο μεγαλώνει, τόσο λιγότερο φως μπαίνει μέσα, τόσο λιγότερες πιθανές θέσεις άνθησης υπάρχουν. Και υπάρχει και ένα δεύτερο κομμάτι. Το φως δεν είναι μόνο ενέργεια, είναι και σήμα. Ο δυνατός ήλιος λέει στο φυτό «εδώ αξίζει να αναπαραχθείς». Η σκιά λέει «μην σπαταλάς ενέργεια». Ακόμα κι αν ένα σκιασμένο κλαδί έχει θρεπτικά και νερό, συχνά δεν ανθίζει γιατί λείπει το σήμα του φωτός. Αυτό δημιουργεί κάτι σαν ορμονική ανισορροπία. Τα εξωτερικά κλαδιά με δυνατό φως ευνοούν τις ορμόνες άνθησης. Τα εσωτερικά, με χαμηλό φως, μένουν σε λειτουργία αναζήτησης. Παραγούν περισσότερες ορμόνες ανάπτυξης προσπαθώντας να φτάσουν το φως. Έτσι, το δέντρο γίνεται μια μπάλα από φύλλα χωρίς άνθη. Αυτές ήταν οι 3 βασικές αιτίες. Υπερβολικό άζωτο, συνεχές νερό, πυκνή σκιά. Οπότε, πώς το διορθώνεις? Να οι 5 θεραπείες, ταξινομημένες από την πιο εύκολη μέχρι την πιο hands-on. Αν θες την τεμπέλικη προσέγγιση, ξεκινάς από την πρώτη. Αλλά αν είμαι ειλικρινής, η δεύτερη είναι η πιο δυνατή και απαιτεί να μην κάνεις τίποτα. Πάμε. Πρώτη θεραπεία, σταμάτα το λίπασμα υψηλού αζότου. Κόψε το άζωτο, ανέβασε το κάλιο. Το κάλιο είναι το θρεπτικό στοιχείο που υποστηρίζει την αναπαραγωγή. Ενεργοποιεί ένζημα, βοηθά στη μετακίνηση ζακχάρων, συμμετέχει στα σήματα που οδηγούν σε άνθηση. Τι ψάχνεις? Ένα λίπασμα με χαμηλό πρώτο νούμερο και σχετικά υψηλό κάλιο, για παράδειγμα 5-10-10. 5% άζωτο, 10% φόσφορος, 10% κάλιο. Το εφαρμόζεις μία φορά τον μήνα την περίοδο ανάπτυξης, από άνοιξη μέχρι φθινόπωρο, ανάλογα με το κλίμα σου. Το μήνυμα προς το δέντρο είναι καθαρό. Σταμάτα να βγάζεις μόνο φύλλα. Ξεκίνα να φτιάχνεις άνθη. Ο συνδυασμός μείωσης αζότου και αύξησης καλίου δημιουργεί αυτό που εγώ το λέω
σήμα προτεραιότητας αναπαραγωγής. Η εσωτερική χημεία του δέντρου μετατοπίζεται από το χτίσιμο φύλων στο χτίσιμο ανθέων. Αυτό είναι το νούμερο 1. Απλό, εύκολο, αλλάζει μόνο το λίπασμα. Δεύτερη θεραπεία. Το μυστικό του τεμπέλη κυπουρού. Σταμάτα το πότισμα. Χωρίς προϊόντα, χωρίς κουβάλιμα, χωρίς ψεκασμούς. Απλώς δεν κάνεις τίποτα για 2 εβδομάδες. Το ελεγχόμενο στρες από έλλειψη νερού δημιουργεί βιολογική επίγουσα ανάγκη. Το δέντρο νιώθει ότι οι πόροι μπορεί να λείψουν και γυρνά από ορμόνες ανάπτυξης σε ορμόνες άνθησης. Είναι ο πιο αξιόπιστος διακόπτης για άνθιστα εσπεριδοειδή και χρησιμοποιείται σε επαγγελματικές καλλιέργειες. Πώς το κάνεις πρακτικά? Σταματάς εντελώς το πότισμα. Παρατηρείς το πρώτο σημάδι, ελαφρύ κατέβασμα των φύλων. Όχι μαρασμό, όχι κατσάρωμα, απλώς ένα διακριτικό κρέμασμα σαν να βαραίνουν. Αυτό σημαίνει ότι το δέντρο μπαίνει σε ήπιο στρες. Εκεί είναι το παράθυρό σου. Τότε κάνεις βαθύ πότισμα, μουλιάζεις καλά το χώμα. Αυτή η αντίθεση, ξηρασία και μετά ξαφνική αυθονία δημιουργεί ένα ισχυρό φυσιολογικό σήμα. Και το δέντρο συχνά απαντά με πυκνή, ομοιόμορφη ανθοφορία. Ο ακριβής χρόνος αλλάζει με το κλίμα. Σε ζώνες 9 έως 11, θερμά κλίματα, όπως Φλόριντα ή Νότια Καλιφόρνια, συνήθως 12 έως 14 μέρες αρκούν. Σε ζώνες 7 έως 8, μέτρια κλίματα, 15 έως 16 μέρες. Σε ζώνες 5 έως 6, πιο δροσερά κλίματα, 18 έως 20 μέρες, γιατί η εξάτμιση είναι πιο αργή και το στρες αργεί να φανεί. Αν έχεις λεμονιά σε γλάστρα σε εσωτερικό χώρο, συχνά οι 14 μέρες λειτουργούν ως απλός κανόνας, γιατί το περιβάλλον είναι πιο ελεγχόμενο. Προειδοποίηση. Πρόσεξε τα σημάδια υπερβολικού στρες. Αν τα φύλλα αρχίσουν να κατσαρώνουν προς τα πάνω, αυτό είναι υπερβολή. Τότε ποτίζεις βαθιά αμέσως και αν μπορείς, δίνεις ελαφριά σκιά για 2 μέρες. Το δέντρο συνήθως ανακάμπτει. Αν όμως το πιάσεις στο στάδιο της ελαφριάς πτώσης πριν το κατσάρωμα, είσαι στο τέλειο σημείο. Αυτή ήταν η τεχνική που άλλαξε τη δική μου λεμονιά. Στην 4η εβδομάδα εμφανίστηκαν μπουμπούκια. Στην 6η ήταν γεμάτη άνθη. Η δεύτερη θεραπεία είναι η πιο δυνατή και σου κοστίζει 0. Τρίτη θεραπεία. Λύγισμα βλαστών. Είναι πολύ αποτελεσματική και συχνά την αγνοούν. Βρες τους κάθετους βλαστούς που πετάνε προς τα πάνω σαν λόγχες. Είναι οι γρήγοροι βλαστοί. Τους λυγίζεις ώστε να πάρουν γωνία περίπου 45 έως 60 μοιρών. Χρησιμοποιείς μαλακό σχοινί ή κλιπ φυτών. Δεν σπάς το κλαδί, απλώς το καθοδηγείς. Γιατί δουλεύει? Οι κάθετοι βλαστοί έχουν έντονη ανωδική ροή ορμονών ανάπτυξης. Αυτές οι ορμόνες καταστέλουν την άνθηση. Όταν λυγίζεις τον βλαστό, διακόπτεις και αποδυναμώνεις αυτή τη βαριά ανάπτυξη και ενεργοποιείς κυμισμένους αμφοφόρους οφθαλμούς κατά μήκος του κλαβιού. Μέσα σε λίγες εβδομάδες μπορείς να δεις σχηματισμό μπουμπουκιών. Είναι πιο ήπιο από βαρύ κλάδεμα. Κρατάς το κλαδί, αλλά αλλάζεις το ρόλο του από ανάπτυξη σε ανθοφορία. Αν δεν φτάνεις ψηλά κλαβιά, κάνε το στα χαμηλότερα. Ακόμα και 3-4 βλαστοί είναι αρκετοί για να δεις αντίδραση. Τέταρτη θεραπεία. Ελαφρύ κλάδεμα. Το κλειδί είναι η λέξη ελαφρύ, όχι βαρύ. Αφαιρείς τους κατακόρυφους λέμαργους βλαστούς. Αυτά τα λεπτά, γρήγορα κλαβιά που πετάνε ίσια πάνω και κλέβουν ενέργεια από τις θέσεις άνθησης. Κόβεις τη βάση. Μετά ανοίγεις λίγο το κέντρο, αφαιρώντας λίγα εσωτερικά κλαβιά για να μπει φως. Όχι πολλά, μόνο όσο χρειάζεται για να περνά ο ήλιος. Η διαφορά με το βαρύ κλάδεμα είναι τεράστια. Το βαρύ κλάδεμα αφαιρεί πολύ ξύλο και πυροδοτεί έκρηξη ορμονών ανάπτυξης. Το δέντρο πανικοβάλλεται και βγάζει νέους βλαστούς. Το ελαφρύ κλάδεμα είναι πιο έξυπνο. Διορθώνει τη μισορροπία χωρίς να προκαλεί πανικό. Το δέντρο μένει ήρεμο και ανακατευθύνει την ενέργεια προς τους ανθοφόρους οφθαλμούς. Επιπλέον, βελτιώνεις το μικροκλίμα μέσα στην κόμη.
Περισσότερο φως, καλύτερος αερισμός, λιγότερη υγρασία που μένει στάσιμη. 15 λεπτά κάθε 3 μήνες αρκούν για να κρατάς το δέντρο ανοιχτό. Πέμπτη θεραπεία, διαφυλικός ψεκασμός. Αυτή είναι συμπληρωματική. Τη χρησιμοποιείς μετά την περίοδο του στρες νερού. Τι θέλεις? Φόσφορο και βόριο. Ο φόσφορος βοηθά στη μεταφορά ενέργειας και στη διαφοροποίηση των ανθοφόρων οφθαλμών. Το βόριο ενισχύει τα κυταρικά τυχώματα, βελτιώνει τη μετακίνηση ζαχάρων και την ανάπτυξη γύρης, άρα υποστηρίζει την καρπόδεση. Τα βρίσκεις σε σκευάσματα που γράφουν ενισχυτικό άνθησης ή φόρμουλα ανθοφορίας. Τα ψεκάζεις στα φύλλα, όχι στο έδαφος, γιατί απορροφώνται απευθείας από την επιφάνεια των φύλλων. Κάντο αμέσως μετά το βαθύ πότισμα που ακολουθεί το στρες. Λειτουργεί σαν ενισχυτής. Το δέντρο έχει ήδη γυρίσει σε λειτουργία άνθησης και ο ψεκασμός ενδυναμώνει το σήμα. Αυτές είναι οι 5 θεραπείες. 1. Κόψε τα λιπάσματα υψηλού αζότου και προτίμησε χαμηλό άζωτο με υψηλότερο κάλιο όπως 5-10-10. 2. Ελεγχόμενο στρες νερού, το μυστικό του τεμπέλη κυπουρού. 3. Λύγισμα βλαστών στις 45 έως 60 μοίρες. 4. Ελαφρύ κλάδεμα 15 λεπτά κάθε 3 μήνες. 5. Διαφυλικός ψεκασμός με φόσφορο και βόριο ως συμπλήρωμα μετά το στρες. Ξεκίνα από τα εύκολα και προχώρα. Και τότε θα συμβεί κάτι ωραίο. Την επόμενη άνοιξη, ο γείτονας θα περάσει, θα δει τη λεμονιά σου γεμάτη άνθη και θα σταθεί. Θα σε ρωτήσει, τι λίπασμα βάζεις? Αυτό το δέντρο είναι απίστευτο. Και τότε θα καταλάβει. Το μυστικό δεν ήταν περισσότερο, αλλά λιγότερο. Η σωστή πίεση. Εδώ.